Χριστουγεννιόμενος ανακαλύπτει το πιο γλυκό εαυτό του και προσπαθεί να μας βάλει στο κλίμα των Χριστουγέννων με την εξωτική χορογραφία του. Είναι ο Φάνης Λαμπρόπουλος και η δάμα του Τζέννη Νικολαίου. Αν και ο Φάνης με τη Τζέννη έβαλαν τα δυνατά τους, βρέθηκαν πρώτη φορά υποψήφιοι προς αποχώρηση. Χάρηκα πολύ που μείναμε, κυρίως γιατί έρχονται Χριστούγεννα και πού να τρέξει τώρα έξω για γιορτές, αυτά, βαριέμαι. Με την απόψινή τους χορογραφία θέλουν να γίνει ένα χριστουγεννιάτικο θαύμα. Ξύπνα πάλι! Είναι Χριστούγεννα! Και εκεί που κοιμόμουν, ξαφνικά ακούω μια μελωδία ωραία, γλυκιά και με το που ανοίγω τα μάτια μου βγάλω. Όπως καταλαβαίνει, τρόμαξε. Εκεί κόπηκε όλο το όνειρο. Τι να κάνω. Θα κάνω μερικά βήματα. Δηλαδή, κυρία Τζέννη, μία. Τι είναι. Ήμουνα σίγουρη θα το κάνεις. Όχι, δεν το κάνω, άντε. Γιατί με κλωτσάς. Τι κάνω. Πώς τελικά είσαι εξωτικό. Τι είναι αυτό. Έχω εξωτική ομορφιά, αυτό είναι εσύ. Πώς γέλασε. Αυτή την εβδομάδα χορεύουμε ένα υπέροχο χριστουγεννιάτικο τραγούδι, το οποίο το λες καθαρά χριστουγεννιάτικο. Πού είναι το βρε πουλάκι μου. Ήρθατε και εσύ, κυρία Τζέννη. Εγώ το κουνάω, εσύ δεν το κουνάς. Δεν μπορώ να καταλάβω το τραγούδι πώς συνδυάζει με τα Χριστούγεννα. Αυτό μου θυμίζει Καράκας, Ακαπούλκο κάτω, Μεξικάνους, παραλίες με καθαρίες. Ελπίζω με αυτή τη φωτογραφία να γίνει το θαύμα των Χριστουγέννων και να πάρω επιτέλους με αυτό. Το δεύτερο ζευγάρι είναι ο Φάνης και η Τζέννη. Θα χορέψουν το τραγούδι Feliz Navidad από τον Μάικλ Μπουμπλέ και την Ταλία. A donde sea que yo esté, tu corazón alcanzaré. Con mis deseos a tu alma llegaré. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry